Γεια σας, είμαι η Μαρία και αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο για να σας πω μερικά πράγματα. Φαντάζομαι θα έχετε δει αυτή την στις ειδήσεις, τέλος πάντων θα σας το πω εγώ, στις ειδήσεις έδειξε ένα στο Facebook, έδειξε για μια μπλε φάλαινα. Αυτή την μπλε φάλαινα, παιδιά, να μην παίξετε ποτέ αυτό το παιχνίδι. Γιατί μόλις μπεις, είναι μια φάλμα που σε παρακολουθεί, δηλαδή βλέπει πως είσαι και σου λέει ότι άμα αυτή τη στιγμή δεν πηδήξεις από κανένα παράθυρο, δεν κόψεις τις φλέβες σου, θα πεθάνει κάποιος φίλος ή φίλος σου ή κάποιος δικός σου άνθρωπος. Εγώ αυτά τα ξέρω γιατί το έψαξα στο ίντερνετ. Τέλος πάντων, εντάξει, δηλαδή, απειλούν τους άλλους, οπότε εγώ έχω Facebook αλλά δεν παίζω παιχνίδια. Μιλάω με καμιά φίλη μου ή φίλο μου. Αυτά είναι, τι να πεις. Απειλούν τους άλλους. Σηκώ είναι. Κρίμα τα παιδιά. Αλλά τι να κάνουν, και αυτά δεν φταίνε. Γιατί δεν φταίνε που παίζουν παιχνίδια χωρίς να τα ξέρουνε. Ας πες ότι εγώ παίζω την μπλε φάλα που δεν ξέρω τι παιχνίδι είναι αυτό. Μπορεί να λέω μόλις θα είναι μια μπλε φάλα που πρέπει να περάσουμε κάποια εμπόδια. Μερικά παιδιά αυτό θα λένε. Αλλά δεν είναι αλήθεια. Και μετά σου βγάζουν μπλε φάλαινα, δεν ξέρεις τι είναι αυτό σου λέει, σε απειλούνε και μετά πρέπει να πας να το κάνεις αυτό. Άμα δεν το κάνεις, θα πεθάνει κάποιος δικός σου άνθρωπος ή φίλος ή φίλης, όπως σας είπα. Την άλλη πράγμα. Λοιπόν, οπότε να μην παίζετε παιχνίδια στο Facebook, να παίζετε παιχνίδια, αλλά παιχνίδια που ξέρετε εσείς, που τα έχετε κατεβάσει και στο κινητό σας. Εγώ σας το λέω για το καλό σας και τα λυπάμαι μωρέ αυτά τα παιδιά, γιατί δεν τα λυπάμαι καθόλου, εκείνα φταίνε που παίζουν παιχνίδια χωρίς λόγο, δηλαδή χωρίς να τα ξέρουν. Έτσι είναι η ζωή. Άμα είναι βλάκας ο άλλος, φυσικό είναι. Τι να πεις. Αυτά είχα να πω για την μπλε φάλα, ήταν μικρό το βίντεο, συγγνώμη κιόλας. Θα κάνω ένα άλλο βίντεο, θα δούμε. Εντάξει, γεια! Thanks for watching, bye!